Benz, Full Boost GR εδώ. Όπως ζητήθηκε Autoblog με το Mazda. Θα σχολιάσουμε λίγο την επικαιρότητα και το τι έχει συμβεί τον τελευταίο καιρό. Αρχίζουμε λοιπόν με τον ελέφαντα στο δωμάτιο, που είναι το ατύχημα με το Astra. Λοιπόν, όπως αρκετοί θα είδατε σε διάφορα άρθρα, το Astra πλέον μας εγκατέλειψε, δεν υπάρχει, Θεός χωρέστο, αιωνία η μνήμη του. Το παιδί λοιπόν αυτό που το πήρε έκανε δυστυχώς ένα λάθος, πάτησε τον γκάζι εκεί που δεν έπρεπε να το πατήσει και λίγο ο δρόμος, λίγο η απειρία του, λίγο όλα, το αμάξι κατέληξε να βγει ολική. Θα βάλουμε φωτογραφίες να δείτε, γιατί ποιος δεν θέλει να δει φωτογραφίες προφανώς. Ευτυχώς τα παιδιά που ήταν μέσα στο αυτοκίνητο βγήκαν σώοι και αυλαβείς, δεν έπαθαν ούτε μία γρατζουνιά. Τους φύλαξε λίγο ο Θεός, λίγο η ζώνη που φορούσαν, λίγο που τα αμάξι ήταν αρκετά ασφαλές, λίγο απ' όλα και δεν πάθανε τίποτα. Από το αυτοκίνητο λοιπόν το μόνο που επέζησε είναι τα μηχανικά μέρη, εννοώντας μοτέρ σασμάν, τούρμπο, 8πόδι, stop μέχρι εκεί και ό,τι ηλεκτρονικά είχε μέσα. Δηλαδή μετά σωληνός, intercooler, τέτοια όλα αυτά δυστυχώς πάνε για scrap. Κάποια στιγμή στο μέλλον ίσως ξαναδούμε το ίδιο setup να κυκλοφορεί, ίσως και όχι. Θα δούμε τι μας επιφυλάσσει στο μέλλον και τι σκοπούς έχει ο Παναγιώτης. Εγώ θα πω πάλι καλά που δεν χτύπησε κανένας και πάνω απ' όλα προσοχή. Έτσι, ειδικά με τέτοια αυτοκίνητα, να είμαστε λίγο συνεπείς. Ας κλείσουμε εδώ το θλιβερό κομμάτι. Ευχαριστήσω όλοι τον Παναγιώτη που μου διέλυσε το πρώην μου αμάξι και δεν υπάρχει πλέον να κάνουμε βιντεάκια. Ευχαριστούμε Παναγιώτη. Λοιπόν, στο διατάφτα MPS, βόλτα σήμερα, να κάνουμε ένα μικρό autovlog, να σας πω τις εντυπώσεις μου από το αυτοκίνητο. Ας το πιάσουμε από την αρχή. Τι είναι τα MPS? Τα MPS ήταν όπως λέμε τα OPC, τα GTI κλπ. Ήταν η Sport σειρά της Mazda. Έβγαινε σε 3 και 6 με κινητήρα 2300, turbo τετρακύλινδρο, άμεσου ψεκασμού από τα πρώτα σχετικά άμεσου ψεκασμού που άρχισαν να βγαίνουν τότε. Καδενάτο μοτέρ, μεταβλητός χρονισμός, μπροστινή κίνηση, μπλοκέ διαφορικό, εξάρι σασμάν, 2 κεντροφόρους προφανώς, 16βαλβιδος κινητήρας. Λοιπόν, το κακό αυτό του αυτοκινήτου, να το πιάσουμε από την αρχή στο θέμα σχεδίασης. Αγία και Χριστέ μου, θα σκοτώθουμε. Να το πιάσουμε στο θέμα σχεδίασης. Δεν υπάρχουν aftermarket bag για αυτό το αμάξι. Επομένως, οτιδήποτε ασχοληθεί κάποιος στο θέμα βελτίωσης, αναγκαστικά πρέπει να παλέψει με μεθανόλες, με 5ο, 6ο μπέκ, 8ο μπέκο και ούτω καθεξής.
τα καλά του αυτοκινήτου, προφανώς ένα ιδιαίτερο αμάξι. Ιδιαίτερο αυτοκίνητο, όπως είπα. Δεν κυκλοφορούν πολλά. Έχει κυβικά, έχει δύναμη, έχει ωραίο στήσιμο. Εγώ το θεωρώ αρκετά όμορφο αυτοκίνητο για τα γούστα μου. Ίσως το μόνο πράγμα που με χαλάει είναι το ότι είναι πεντάπορτο. Τώρα το συγκεκριμένο το οποίο εγώ αποφάσισα να αγοράσω είναι ένα αμάξι Big Turbo. Έχει σφυρίλα το μοτέρ, φοράει όλα τα καλούδια μέσα που χρειάζεται, πέραν από κεντροφόρους που έχει τους εργοσιακούς. Έχει Precision Gen 2 Turbo, μπίλετ εισαγωγή JMF, τετράμπεκο μεθανόλης, iBoost για τη διαχείριση πίεσης, πρόγραμμα στρωμάτων εγκέφαλο, είναι wideband, είναι πλήρως ρυθμίσιμος, έχει ό,τι χρειάζεται. Mama Beck, προφανώς, όλα τα περιφερειακά ό,τι χρειάζεται, εισαγωγή, σωληνώσεις, intercooler, εξάτμιση κλπ. Οπότε είναι ένα αμάξι το οποίο αυτή τη στιγμή το setup του, ας πούμε, έχει ένα ταβάνι από θέμα καυσίμου. Μέχρι στιγμής εγώ είμαι πλήρως ικανοποιημένος. Από θέμα δύναμης ειδικά νομίζω ότι ίσως είναι και λίγο στο υπερβολικό η δύναμη για να κυκλοφορήσει κάθε μέρα. Δηλαδή μόλις αποφασίζει να πατήσει τον γκάζι, όπως φαίνεται είναι ένα αμάξι το οποίο δεν οδηγείται και εύκολα. Και τι εννοώ? Είναι ένα αμάξι το οποίο έχει μπλοκέ διαφορικό, έχει αρκετή ροπή. Είναι και έτσι λίγο η γεωμετρία του και το πώς δουλεύει το διαφορικό που σου τραβάει το τιμόνι αναγκαστικά, θέλοντας και μη. Και ήταν και ακόμη και στα εργοστασιακά τα αυτοκίνητα έχουν όλοι όσοι είχαν γράψει κριτικές για αυτά τα αυτοκίνητα λέγανε ότι έχουν αυτό το θέμα. Και πόσο μάλλον σε ένα με μαμά turbo που δεν υπάρχει τουρμπολάκ εκεί, φωσκώνια καριέρα. Όταν λέω ότι τραβάει τιμόνια, δεν εννοώ ότι σπινιάρει την πρώτη Δευτέρα και είναι σαν κάποιους που βλέπω σε βιντεάκια που κουνάνε το τιμόνι έτσι δεξιά-αριστερά και καλά να φανεί ότι είναι γρήγορο το αμάξι, δύσκολο να οδηγήσει κτλ. Τραβάει τιμόνι όταν πατήσει κάτω, όχι όταν σπινιάρει. Αυτό είναι το θέμα με αυτό το αυτοκίνητο. Από εκεί και πέρα, πολύ φιλικό μέχρι να πατήσει τον γκάζι προς τον οδηγό. Δηλαδή είναι το πιο άνετο αυτοκίνητο μέχρι στιγμής που έχω οδηγήσει πέραν από ένα Α4 TFSI. Και ειδικά για Big Turbo που είναι και αυτό το αμάξι, είναι πολύ άνετο και εύκολο στην οδήγηση. Από στήσιμο αυτό το αυτοκίνητο φοράει καβέ V3 και μέχρι στιγμής το αμάξι από τον προηγούμενο ιδιοκτήτη, έτσι όπως το πήρα και έτσι όπως καταλαβαίνω εγώ, ήταν περισσότερο στημένο για ευθεία παρά για να κρατάει καλά στις στροφές, δηλαδή ήταν απλά για να πατάει σε ευθεία. Θα το αλλάξουμε και αυτό, μόλις θα αλλάξουμε λίγο ζάντες, λάστιχα, να βγάλουμε και αυτά τα Semslick που έχει, γιατί είμαι κατά τον Semslick σε βολτάδικο αυτοκίνητο και σε αμάξι που κυκλοφορεί στον δρόμο.
Τώρα σε θέμα δύναμης. Αυτή τη στιγμή βολτάρουμε με μηχανική πίεση 1-1, 1-0-5, 1-1, 1-12, εκεί πέρα παίζει. Και το αυτοκίνητο, έχοντας κάνει κάνα 2 δοκιμές με το προηγούμενο μου αμάξι, έχει νόημα να πω ότι πατάω με αυτό στη μηχανική και με το Astra στην τέρμα πίεση. Το οποίο δεν το έχουμε δείξει και ποτέ σε βίντεο, πως πήγαινε τέρμα-τέρμα. Γιατί σε ό,τι βίντεο, στο τελευταίο το vlog που κάναμε δούλευε γύρω στο 1.6. Και είχε ακόμα κι άλλο μέχρι το 1.9, όπου και έκανε αρκετά κάτω από 10, 100, 200. Ήταν και το προηγούμενο πολύ γρήγορο, είναι και αυτό πολύ γρήγορο. Εγώ είμαι πλήρως ικανοποιημένος, δηλαδή απογκάζει, δεν νομίζω ότι θα πω ποτέ δεν μου φτάνει. Μόνο εκτός αν κάποιος, ας πούμε, θέλει να το έχει για κόντρες. Και πάλι θεωρώ αυτό το αυτοκίνητο για κόντρες είναι ντεμή, γιατί είναι ένα μεγάλο αυτοκίνητο και είναι ένα σχετικά βαρύ αμάξι. Από κατανάλωση λοιπόν αυτό το αυτοκίνητο, εγώ όταν το πήρα λέω εντάξει, από 1600 τώρα θα πάμε σε 2300. Προφανώς θα είναι βόλτα και κάθε βόλτα θα είναι τσουχτερή. Το μέτρησα έτσι για χαβαλέ από Ιγουμενίτσα μέχρι Βόλο που ήρθαμε χαλαρά και κάψαμε χοντρικά ένα 45 ευρώ θα πω να πέσω μέσα. Και στη χαλαρή τη βόλτα καίει, όσο περίεργο και αν φαίνεται, ό,τι έχει για το προηγούμενο μου αυτοκίνητο. Όσο δηλαδή και για το Astra που το συζητούσαμε με τον Παναγιώτη, τόσο και για αυτό. Εντάξει, προφανώς ένα βελτιωμένο αμάξι μόλις θα αποφασίσει να βυθίσει το πόδι στον γκάζι, εννοείται ότι θα κάψει. Τα άλογα θέλουν τάισμα, δεν γίνεται αλλιώς. Αυτά λοιπόν περί Mazda, νομίζω κάλυψα όλους τους τομείς του αυτοκινήτου. Ήρθαμε μια βόλτα έτσι λίγο μέχρι να έχει άλλο για όσοι να ρωτιούνται, για να τα πούμε. Τώρα από εκεί και πέρα βιντεάκια δυστυχώς όσο μπορούμε κάνουμε. Εντάξει, είναι υποχρεώσεις, είναι αρκετές όπως όλοι. Είχαμε πει κιόλας στην αρχή ότι θα κάνουμε βίντεο μόνο όταν υπάρχει κάτι ουσιώδες να δείξουμε. Σίγουρα το πιο εύκολο content είναι να πιάσουμε 5, 10, 15 γνωστούς που έχουμε και φίλους και να τους πούμε να κάνουμε review τα αυτοκίνητα. Και εγώ προσωπικά σαν Κώστας θεωρώ ότι πολύ basic όλο αυτό και πολύ βασικό content, δηλαδή δεν βρίσκω την ουσία καν. Προτιμώ να ανεβάσουμε καν βίντεο παρά να κάνουμε κάτι τέτοιο. Εκτός βέβαια αν υπήρχε κάτι πολύ ιδιαίτερο. Ελπίζω στο μέλλον να δούμε περισσότερο content. Θα δούμε ίσως θα δούμε κανένα Honda Turbo K20, ίσως κανένα ακόμα Cinematic και ίσως δούμε τον Golf του Manoli. Επιφυλασσόμαστε τι θα έχει. Αυτά προς το παρόν. MPS, οτιδήποτε είναι ενδιαφέρον και αξίζει να το γράψουμε, θα το γράψουμε και να το δείξουμε. Κάντε ένα comment, τι σας άρεσε, τι θέλετε να δείτε, αν θέλετε να δείτε κάτι άλλο σχετικά με το Mazda. Ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, subscribe όσοι δεν έχετε, προφανώς και βοηθάει. Share με τους φίλους, αν έχετε κάγκουρες φίλους, αν δεν έχετε δεν πειράζει. Αυτά λοιπόν από εμάς, να είστε όλοι καλά, τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, peace.